Γεια σας, είμαι ο Θωμάς Παναγόπουλος από τους Tech Fanatics και σήμερα θα κάνουμε το unboxing του Galaxy S4. Έχουμε τη συσκευασία του κινητού. Στο πίσω μέρος δείχνει κάποια από τα τεχνικά χαρακτηριστικά του κινητού, όπως τον επεξεργαστή, την οθόνη, την κάμερα στα 13 MP, την μπαταρία στα 2600 mAh. Μια ωραία συσκευασία, θα την ανοίξουμε, να δούμε μέσα το κινητό. Αυτό είναι το κινητό, θα βγάλουμε τα προστατευτικά σε λευκό χρώμα. Πολύ όμορφο, πολύ ελαφρύ, λείπει βέβαια η μπαταρία. Θα το αφήσουμε στην άκρη, να δούμε τι άλλο έχει μέσα στη συσκευασία. Έχει κάποια εγχειρίδια, τεχνικά χαρακτηριστικά. Λευκό καλώδιο φόρτισης. Στο κάτω μέρος της συσκευής. Παίρνουμε στην άκρη. USB φορτιστή σε λευκό χρώμα. Ακουστικά. Όμορφα. Πλατή καλώδιο για να μην μπερδεύετε. Ωραία και αυτά. Θα δούμε στην άκρη. Αυτό δεν έχει και κάποια άλλα για τα ακουστικά, βολικά. Και η μπαταρία τεράστια μπορούμε να πούμε. Θα τα αφήσουμε στην άκρη, να κάνουμε το power on της συσκευής. Έχει μια εγκοπή στο πάνω αριστερό, δεξί μέρος της συσκευής για να βγαίνει το καπάκι. Έχει λίγο ζόρι να βγει. Ωραία, βγήκε. Και εδώ θα δούμε την μπαταρία. Ξανά το καπάκι. Κουμπώνει ωραία, γύρω-γύρω, παρατεταμένο πάτημα. Μια μικρή δόνηση και το κινητό παίρνει ζωή. Samsung που μας καλωσορίζει. Τι φαίνεται τώρα είναι. Το κινητό ενεργοποιήθηκε, η γλώσσα πέρανε στα γαλλικά. Να το αλλάξουμε αυτό. Να γυρίσουμε τη γλώσσα στα ελληνικά.
Αυτό είναι το Samsung Galaxy S4. Σε επόμενο βίντεο θα έχουμε πιο αναλυτικό hands-on του κινητού Samsung Galaxy S4 από το Tech Fanatics.